Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο του National Gaming. Όπως βλέπετε... Ναι. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Άρε. Παιδιά, όχι, καταλάβω. Θα αναρωτιέστε πού βρισκόμαστε. Ναι. Φτιάξαμε ένα πύργο. Φτιάξαμε ένα νέο σπίτι με διόροφο, με κήπο. Αυτό δεν είναι το σπίτι, αυτό είναι ο πύργος. Να το σπίτι. Και εδώ πάνω βρίσκω. Γι' αυτό δεν φτιάξαμε χθες βίντεο. Παιδιά, το βίντεο θα έρχεται, δηλαδή κάναμε σήμερα, δεν θα έρθει αύριο, θα έρθει μεθαύριο. Ω, εντάξει, μπορεί και. Θα έρχεται συχνά θα είναι, συχνά. Δείτε λίγο πόσο ψηλό. Ναι, εγώ θα πεθάνει στο Nether, γι' αυτό δεν έχω πράγματα. Ναι. Αυτά τα ξανά φτιάξα. Παιδιά, βρήκαμε και ένα village που είναι προς τα εκεί κάτω. Ναι, αυτό ήθελα να το πω. Βρήκαμε ένα village που είναι από εκεί πέρα. Τεράστιο village. Που είναι... Σας να το πω. Είναι desert το village. Ναι, όντως. Είναι αρκετά περίεργο. Σκοτώσαμε το... Σήμερα τι θα κάνουμε. Ακούστε. Όπως βλέπετε αυτό είναι το σπίτι, τα σκυλιά σκότωσα μια ομάδα pillagers. Δεν το κράτησα εδώ. Εκεί πέρα είναι το παλιό base. Μας έδειξα raid. Κάτσε. Ναι, όντως. Το παλιό base. Εκεί πάνω. Κάηκε. Το κάψα. Ναι. Φτιάξαμε ένα Ender Eye χθες. Και ο Χαρνούρ το πέταξε. Προσγειώθηκε εδώ. Βασικά δεν προσγειώθηκε. Ήμασταν εδώ πέρα. Και έφτασε εδώ. Και δεν σπάει το Ender. Μπορείς να το ξαναπάρεις πέδαφος, αλλά δεν το βρήκαμε. Εδώ πέρα ήταν παιδιάδα. Δεν είχε τίποτα από κάτω. Και έσκαψα εγώ. Να, έχω σκάψει εγώ εδώ και βρήκα ένα cave κάτω με πολλά mobs. Οπότε σήμερα λέω να πάμε. Είσαι. Ωραία. Και αυτό είναι το σπίτι μας, το φτιάξα εγώ με τον Σπύρο. Ναι. Αρκετά ωραίο σπίτι. Στο survival, αυτοί που μας είχαν ρίξει, τους σκοτώσαμε τον αρχικό και πήραμε ο Σπύρος αυτό. Ναι, εδώ πέρα είναι ο πύργος. Να το μπαλκόνι. Καθώς τον έφτιαχνα, είχα φτιάξει τη γέφυρα, είχε ανεβεί ένα creeper. Παραλίγο να την και να μου σπάσει τη γέφυρα. Λοιπόν, πάμε κάτω τώρα, μην καθυστερούμε. Ό,τι γίνει ας γίνει. Εσύ άμα δεις σκελετό, εσύ μην αρχίσεις να φωνάζεις. Κάτσε ρε, κάνε άκρη, πήγαινε ένα μπλοκ πίσω. Ακολουθάς. Περίμενε, κάνε άκρη. Εδώ πέρα είναι, περίμενε. Πού πήγε ρε? Να σου πω ένα πράγμα, ότι το Ender είναι πάρα πολύ κάτω από την περιοχή. Όντως. Ναι. Δεν θα βγούμε ζωντανοί, αλλά εκεί δεν πειράζει. Ό,τι είναι να γίνει, ας γίνει. Να το cave. Τώρα θα ρισκάρω τη ζωή μου, θα κάνω την πίστη. Όχι κάτω, έλα εδώ ρε. Βασικά όχι, καλά ήσουν. Νερό. Λοιπόν, πάμε κάτω. Περίμενε. Κάνε άκρη. Εγώ θα πάω λίγο. Κάτσε να βάλω κανένα τόρτσο. Φίλε, άμα έχει λάβα από κάτω. Τι φάση άμμος είναι αυτό? Βρήκα άμμο εδώ κάτω. Οκ. Ήθελα να πάμε σήμερα στο Mineshaft. Τι, το Mineshaft ξέχασα. Εκεί είναι εκεί. Το έχουμε εξερευνήσει ήδη.
Περίμενε εσύ, Περίμενε. Έλα, έχω βάλει νερό, ανέβα. Το χρειάζεται. Τι ρε, τι έγινε? Άρα. Δεν ξέρω γιατί έχει εδώ τόσο πολύ το. Είναι... Enderman. Ατάκο! Φλάκωσέ το! Ω, ναι! Πάμε λίγο. Έχεις crafting table. Ναι, έχω. Διαμάτι το βρήκα εγώ δικό μου. Ηρέμησε. Ωραίο mine. Ωραία, έχεις πάρα πολλά. Θα τα πάρουμε μισά. Έχει κι άλλο. Πού το ζόμπι? Είμαστε τέλει. Έχει και από πάνω σε ένα. Πόσο πήρα? Είναι 5. 6 έχω κι εγώ ένα. Όντως! Έχει NCT. Βοήθεια, πεθαίνω. Χαρνούρ, πάμε να πάρουμε bow. Δεν πήραμε bow. Πού είσαι? Έλα εδώ ρε. Βοήθεια. Ρε, είχαμε ανεβεί. Έχει εκεί zombie spawner. Έχει και ατσίες. Ναι, το είδα. Κάτσε. Δεν έχω πολλά torch. Όχι, δύο τσες, ένα δικό σου. Ένα τούνελ πάει και πιο κάτω. Σπύρο, μου δίνεις κάτι άμα έχεις το φως. Βρήκα CD. Όντως. Βρήκα και ένα water bucket. Πόσα? Πάμε πάνω. Έχεις και εδώ ένα bucket. Έχω εγώ. Να είσαι από εδώ κάτω νομίζω. Έλα εδώ ρε. Περίμενε. Παίζει ένα ρεύο. Είμαστε πολύ βαθιά. Εδώ πες να έχει diamond. Έχει diamond ρε. Εδώ πέρα νομίζω το βρήκα. Ναι. Νομίζω το βρήκα. Άμα βρεις άλλο ένα diamond θα κάνουμε 3 δικά. Έχω 6 ρε. Όχι άκυρο. Εσύ έχεις 5 και εγώ έχω άλλο ένα. Βρήκα. 6, 3, εσύ 3. Ναι. Ωραία, πάμε από εδώ πέρα. Περίμενε, έχω τόρτσα. Διαμάτι. Όντως. Ένα. Ναι. Τώρα θα έχει και σε ένα. Gold! Χρειαζόμαστε άλλο ένα για να πείτε 4. Μην καείς κάκια. Περίμενε. Να πάρω εγώ τη λάβα. Τι χρειάζομαι. Εδώ τελειώνει. Λοιπόν. Τι πήρα τη λάβα. Τελειώνει. Πάμε τώρα. Όχι. Διαμάτι. Τι βρήκες κι άλλο ρε. Ναι. Ωραία. Το γκέφ πάει προς... Ωραία μάνα. Έχουμε εκεί. Είναι... Λέξη. Έχω 9 διαμάντια, άλλο ένα και 5 Εγώ έχω πάνω μου 2. Πόσα έχεις? Έχω 9. Μοιράζονται 2-2, αλλά θα μας παίρνει. Δεν είχα για σπίτι, όχι, στο έχω φτιάξει σπαθί. Χαρνούρ, έλα λίγο. Ναι, από εκεί που ήρθες πάμε.
Ακούω ζόμπια. Τίποτα. Ωραία, έλα εδώ, πάμε από εκεί, πάμε. Περίμενε λίγο μπροστά. Πάμε λίγο μπροστά. Ωραία, κάτι Α, mobs. βγήκαν είναι έξω. Είναι γεμάτο mobs. Έλα βοήθα ρε. Πες να το έχει εδώ, έλα βοήθα. Εδώ πέρα έχει σίγουρα diamonds, έλα εδώ. Θα πεθάνω, είναι 4 ζόμπι. Ρε, τι βοήθα από εκεί. Κόλτσα, fuck. Βοήθεια. Θα βάλω νερό στο πάτωμα για να τα καθυστερήσω. Διαμάτι. Ρε, άστα διαμάτια και βοήθεια. Θα πεθάνω, θα πάρεις το διαμάτι αλλά εγώ θα είμαι στο πάτωμα. Χου, πάρτα. Έβαλα νερό για να τα καθυστερώ. Ένα. Όχι. Έρχομαι. Τώρα πήγα να πεθάνω. Κανόνες αν ψωβεί. Δες παντού. Εγώ βλέπω παντού και τα βρίσκω τα διαμάτια. Creeper, πίσω σου. Βάρα το ρε, δώσ' μία ρε να πάει μακριά. Εδώ πέρα πες να έχει μέσα. Ναι, Βάλεις νερό. να βάλω. Χαρνούρ, πάμε λίγο γιατί δεν ήρθαμε εδώ πέρα για τέτοιο, ήρθαμε για να βρούμε το end. Μπορώ να φτιάξω κι άλλο ένα τέτοιο. Ναι, έλα εδώ. Έλα εδώ, Χαρνούρ. Ξέρω εγώ έχω έρθει για διαμάτι. Ναι, ισχύει αυτό. Έλα. Σπύρο, έχεις φαγητό. Ναι. Θες. Θα μου δώσεις φαγητό για το τύπο. Ναι. Αλλά πού είσαι? Ρε, έλα από εδώ που ήρθαμε. Ρε, είσαι από έλα εδώ. Σου πέταγα. Ναι. Κάτσε, μπορεί να έχει diamonds. Άντε ρε φίλε, αργείς, άντε. Με ξέρεις, εγώ σβήνω τα τόρτες, άμα θες. Τέλεια, τώρα δεν βλέπω. Ωραία, iron. Παιδιά, θα σκοτώσουμε το Ender Dragon στο Part 5, ρε. Ναι, έλα εδώ και ας το σε πει. Έρχομαι. Περίμενα, από πού είχαμε έρθει τώρα, από εδώ. Από πού είχαμε έρθει ρε. Εσύ έχεις 12 και εγώ 10. Εσύ έχεις 2 και εγώ 10. 12. Πώς είναι το μισό του 12, ρε? 6. 6 εσύ και 6 εγώ. Από πού είχαμε έρθει. Από εδώ. Από κάπου εδώ. Τέλεια, να σου πω ρε. Κοίτα καμιά τρύπα. Ω, iron. Πολύ iron. Πολύ iron. Ούτε καν δεν είναι. Νομίζω. Βρήκα. Βρήκα ένα cave. Ξέρεις ότι είμαστε πολύ βαθιά. Ήρθαμε από εκεί που ήταν το Warrior Iron. Warrior άλλο iron. Έχει πάρα πολύ. Εγώ θα πάω σπίτι, θα φτιάξεις split τα πάντα. Όπα. Ω, πολύ gold. Στο mineshaft. Το Σπύρος.
Όπα νεράκι του Θεού. Όπα νερό. Ρε φίλε, γιατί έχει τόσο νερό. Παιδιά, σίγουρα είχαμε έρθει για να βρούμε τον... Έλα πίσω, έλα πίσω, έλα πίσω. Έλα πίσω γιατί θα χάσουμε. Έτσι, έτσι θα χάσουμε το σπίτι. Ούτε καν εγώ δεν το χάνω. Ναι, έλα εδώ τώρα, μην το χάσουμε όντως. Με ρουφάει το νερό. Τι άκου. Από πού ήρθες από... Τέλος πάντων. Ωραία. Γιατί έχω μόνο 2 τόσες. Δεν ήρθαμε από... Παιδιά, άμα κάνουμε κάποιο λάθος, πείτε μας. Έχουν πολλά να πούν. Για τα λαθή. Τι κάνεις. Πώς έκανες double jump. Βασικά πώς έφαγες διπλό damage. Από εδώ πέρα ήρθαμε. Πάτσα sprint και down. Έλα, πού είναι. Παιδιά, αν έχετε παίξει Craftsman, κάντε like. 0 likes. Να το chest, εντάξει, έλα. Εδώ πέρα είναι το chest. Αλλά το θέμα είναι από πού ήρθαμε. Και από εδώ πήγαμε, από εδώ Έχω 2 τόρτσες. Από εδώ πέρα... Ναι. Είσαι να σκάψουμε να βρούμε το mineshaft. Το mineshaft. Ναι, αλλά ρε φίλε, δεν γίνεται να βρήκαμε έτσι 2 chest. Θα έχει κάπου mineshaft. Αλλά πολύ πιο κάτω. Πρέπει να πάμε πάνω. Ρε πού πας. Νομίζω βρήκα την έξοδο. Δεν ήρθαμε από εδώ. Από πού είσαι, από πού πήγες. Να ρε, τη βρήκα όχι. Τη βρήκες, ναι ή όχι. Όχι. Κλειστήκαμε σε ένα cave, ρε. Είναι full. Όπα. Ονμαλ. Μπουμ. Πάμε λίγο. Τις έφαγες. Είδες κολπάκι. Τα τίναξα και τα δυο. Ναι, τώρα περίμενε. Από κάπου εδώ δεν είχαμε έρθει, ρε. Μήπως ήρθαμε από εδώ, έλα να δεις, έλα να δεις. Έλα να δει. Από εκεί, από εδώ. Δεν ήρθαμε από εδώ. Εγώ έχω πάει εδώ. Δεν φίλε από τον ίδιο μάλιστα. Πηγαίνεις εκεί πάνω. Γιατί έχεις σκάλια. Και άλλο. Δεν είμαστε πολύ κάτω. Να σκάψω προς τα πάνω. Εδώ είχα βγάλει κάτι είχε γίνει. Καλά κάτι έχει γίνει. Εδώ είχα βγάλει τα διαμάτια. Ρε φίλε, πού χώνεσαι ρε. Ρε μη πας όπου να είναι, έλα. Πού χως... Ωραία gold store πάνω στο σπίτι. Έλα. Αυτά τα ψάρια, αυτά τα ψάρια. Έλα. Τα ψάρια, αυτά τα ψάρια βαράνε. Εσένα. Εγώ ξέρω πως μπορώ να πω. Ρε φίλε, τόση ώρα γιατί δεν... Fuck. Ωραία φίλε, τέλεια ρε. Το νεράκι μου διέλυσε τα τόρτσις. Ωραία, sorry. Ρε, πού... Ωραία, είναι. Και... πού είναι η έξω. έξοδος. Και σου βγάζει πατσίνια, δεν είναι εκεί. Ναι, αυτό θα μου βγάλει και θα μείνω εδώ μέσα. Κάτσε πρέπει. Έχω μόνο 2 τόρτσες και δεν βλέπω τίποτα. Πού είμαι. Έλα, πάμε λίγο.
Να αποχώθηκε ο Για Χατσίνγκ. μου πείτε. Να σε Χατσίνγκ. Σε βρήκα. Να. Πώς ανέβηκες εκεί πάνω να σου σκεφτεί. Ωρε μάνο, τι καίγαν. Πες μου ότι το φως του ήλιου αυτό. Α, τώρα το και... Ο Σπύρος πιστεύει στη φουσκική θεά. Εγώ στην τέξη. Τι ώρα. Αυτό τώρα Ρε είναι. πούι. Εσύ είπες ότι ξέρεις. Για βγες. Πάμε πάνω, πάμε. ξέρω. Ω, ναι! Κάτσε ρε, εδώ πέρα είναι το mineshaft. Είμαστε στο cave το άλλο. Είμαστε στο cave που είπαμε θα κλείσουμε. Εδώ πέρα είμαστε. Πού είναι το μάτι αυτό. Να, το βλέπεις, το βλέπεις. Έλα να δεις. Ωρε φίλε, βρεθήκαμε στο cave που θέλαμε να κλείσουμε. Έλα να δεις ρε. Να, σου θυμίζει κάτι. Τι έχεις... Άρα εγώ είχα πεθάνει ρε, θυμάσαι. Ναι. Ωρε να το. Κατάρας γινόταν εδώ. Μην πω πιάσα, αλλά οκ. Εδώ τώρα τι έχω. Έλα ρε. Πώς θα κατάφερα να πάτε να κάνω κάτι σκάτα. Έχω τόσο πολλά μπλοκ γιατί δεν κάνω πάει. Εμένα γιατί μου... Ρε δηλαδή, αυτό το cave ήταν τόσο μεγάλο δεν είχε κάτω από το σπίτι μας. Ισχύει. Έλα, από εδώ βγαίνω. Ποιος έχει φτιάξει αυτόν τον κόσμο. Αυτός που θέλει φάπες. Έχω μια ερώτηση. Όχ. Στο Minecraft το φτιάχνει ένας το αγόρι. Ή το φτιάχνει το AI. Δεν γίνεται να το φτιάχνει ένας. Και να το φτιάχνει τόσο γρήγορα. Ωραία. Ή ξέρω εγώ απλά... Πόσο αέρα είναι αυτό ρε. Ω, σου θυμίσει κάτι. Νομίζω αυτά και τα ζόμπι είχαν πόρε, πού έχεις πάει πάνω σου. Σου θυμίζει, να που θέλουμε να πάμε στην τρύπα και έσκασε creeper. Ω, Α, ναι ρε. Άντε πάνω. εδώ ελάτε ζομπάκια, όχι σε αυτόν. Είσαι low και σε κυνηγάνε. Έλα εδώ χαρά. Μπρο, πήδηξα μία πάνω του. Του έκανα Τζον Τσίνα. Γιατί ακουμπήσει καταλάβεις γιατί ο μόνο. Ναι, έλα από εδώ και θα σε ακουμπήσω. Από εδώ ρίξαμε. Πού είναι η τρύπα? Δεν είναι. Νομίζω ξέρω που είστε. Ρε φίλε, γι' αυτό μισώ τα cave. Γιατί είναι... Ωρε πόσο gold βρήκα. Για να βλέπατε στη Java, θα σας έλεγα πόσο μπορεί. Bedrock. Πού πήγε τώρα? Bedrock, κάνες. Ούτε καν. Εκεί κάτω εγώ δεν... Παιδιά, Bedrock. Καλά. Ρε φίλε, πού βρίσκεις τρύπες και χών... Ο Μπρουν είναι ειδικός. Iron. Έχω 20 iron πάνω. Εγώ 29. Πάνω. Όντως. Ρε περίμενε. Δεν έχω ούτε κρέας από ζόμπι, δεν είναι δυνατό. Εγώ έχω πάντα ψωμί μαζί. Γιατί δεν τα ρουφάω όλα χαμηλά. Πόσο gold βρήκα? Με έχω 16 gold. Εγώ θήκα σε μια τρύπα μόλις τώρα. Όχι ρε πέτω. Ρε έχω κουραστεί να μαζεύω gold. Έλα από εδώ να σκεφτούμε λογικά από πού θα... Νομίζω βρήκα την έξω. Δεν τη βρήκες πρόστιχη.
Ρε πόσα... Ξανά μάινερ. Τέλεια. Έλα εδώ. Νομίζω ξέρω που. Τώρα δεν ξέρω πώς να την γυρίσω. Φίλε, είμαστε μισή ώρα μέσα σε ένα mine και προσπαθούμε να βγούμε. Έλα κάτω, σε παρακαλώ. Δεν ξέρω πώς να... Σκάψε, κάνε mine. Αου. Φίλε, τα mobs που είπανε. Να έρθει κανένα creeper. Βρήκα. Μια που... Κι εγώ πες να βρήκα. Τέλεια. Ναι, ρε τέλεια. Έχεις ακούσει εδώ, γιατί έχουμε έρθει εδώ. Να ξέρεις, άμα τώρα εγώ πεθαίνω, άμα εδώ τώρα πέθανα, θα με ξαναδείτε. Delete, το κόβω. Πού ήταν τώρα? Είμαι και 3 χάρ. Αρνούν με έχεις αφήσει μόνο κάτω και άμα ψοφήσω. Φίλε, έχεις spawn εκεί, τι φας? Βρήκα από εκεί που ήρθαμε. Βρήκα από εκεί, από κάτω από το σπίτι, ρε. Ναι, ξέρεις πόσα μπλοκ κάτω είμαι εγώ? Πες να μου καμία 20 μπλοκ. Παραπάνω. Να έρθω να σπάω. Όχι ρε, κάτσε εκεί πάνω. Ζητώ βοήθεια εγώ. Μη λες όσοι παρακαλώ. Είδες, εγώ το βρήκα. Αυτό δεν και είδες, θα το πει. Εγώ κάνω parkour και άμα πέσω μπορεί να δεις πράγμα στο chat. Περίμενε, μη κάνεις, κάτσε. Έπεσα. Αλλά ζω. Κάτσε καλά εσύ. Ούτε καν θα κάνω parkour. Τα θέλει ο κόλλος μου. Μην τρέχεις, μην τρέχεις από εμένα. Ηρέμησε. Έρχομαι να σε ψάξω και εσύ. Ωραία, εγώ. Περίμενε ρε, θα έρθω. Απλά έχω βρει κάτι καλό. Εγώ θα το Περίμενε, θα έρθω. Ξέρω το δρόμο, θα έρθω. Νομίζω βρήκα. Μπρο, απλώς πάνε μάινι προς τα μένα. Έρχομαι. Τώρα άμα πεθάνω βρεις και το πράγμα το πάνω. Εγώ φίλε θα πάω σε ένα rage bait. Να ψοφήσω εγώ. Εσύ δεν μπορείς να κάτσεις καλά σε ένα μέρος. Όχι. Τώρα κάτσε. Έλα που είσαι. Μου σπάσε. Μην κάνεις mine προς τα κάτω. Μην κάνεις mine προς τα κάτω. Θα φας full damage. Βασικά βάζω νερό. Μου σπάσε το πίκατσε. Δεν θα κάνω μάινι προς τα κάτω. Ωραία, κάνε με το... Είναι επιφάνεια εκεί πάνω. Έχω βρει την έξω. Δεν ξέρω. Ωραία, έλα Έχει μέσα. μόνο νερό, δεν έχει λάθη. Άμα έρθεις, άμα κάνεις mine προς ένα, άμα έρθεις ακριβώς από πάνω μου και κάνεις mine, θα βάλω νερό κάτω για να μην φας full damage. Ωραία, εκεί πέρα που είσαι... Δεν έχω πίκαξη. Όντως. Κάνε με κάτι mine. Πρέπει τώρα να φτιάξω crafting. Έλα, πίδα. Έχω εγώ ένα crafting tip. Από πού ήρθες ρε? Ωραία, έρχομαι, φτιάχνω τώρα. Τώρα δεν γίνει. Κάνε mine προς τα κάτω. Diamond Axe. Βρήκα stick. Έφυγε. Diamond... Δεν ξέρω αν θα σε προστατέψει το νερό που έχω βάλει, αλλά κάτι θα κάνει. Ωραία. Όχι. Κάνε mine προς τα κάτω. Ναι, εξαιτίας μου. Κάνε mine προς τα κάτω και άμα δεις νερό προσπάθησε να πέσεις πάνω του. Εγώ δεν κάνω κατευθείαν προς τα κάτω. Κάνε ρε. Απλά άμα είσαι πολύ άμα είσαι πολύ άτυχος. Έλα! Κάνε, όπα. Ωραία, το βλέπεις το νερό? Πίδα. Πίδα. Ωραία, πίδα. Μην μου πεις να έρθω πίδα. Γιατί να πηδήξω να έχω βρει την έξω. Πίδα! Εγώ δεν ανεβε... Έλα.
Πάρε μπλοκς κι ανέβα. Να είχα ένα... Τι να πηδήξω, δεν να βγω. Σπύρο, ξέρω από πού. Καλά, εγώ σου έχω ανοίξει τρύπα εγώ. Περίμενε, έρχομαι. Σου έχω πετάξει και μπλοκς, ανέβα. Ναι ρε, τα είδα. Κάτσε να πάρω το νερό. Δεν έχω ούτε φαγητό. Το ψωμί όλο το κατάπιες, τι φα... Α, είχα μπλοκς ρε. Ένα Το στάκ. άλλο Enderpearl θα το ρίξουμε πάνω στο village. Γιατί είμαι 50% σίγουρος ότι εκεί θα είναι το τέτοιο. Α, το ξαναρίξουμε εδώ. Σπύρο, εκεί το βλέπεις, τώρα εγώ παίζω. Δεν Να έχω... θες κάτι cobblestone, να ανεβαίνει. Τι έκανα... Να σπάσει όλα αυτή η αρχή. Είμαι σίγουρος ότι έξω έχει βραδιάσει. Εγώ δεν είμαι σίγουρος. Γιατί πιστεύω θα απόγρωσες για τώρα, αλλά... Θα απόγρωσες για τώρα, δεν θα έπρεπε να έχει περισσότερα mobs. Ναι ρε φίλε, βρήκα. Άρα έχω Σπάσω. έχω τόσα πολλά στοιχεία. Α, να το κόμπισαν. Τώρα έλα και πάρε τα δικά σου diamond. Έχω εγώ πάνω. Οκ. Πάρε τα 4. Ή θα στο κόψω στα 4. Ιου. Να βρει... Ρε. Ανεβήκαμε από το σημείο που ακριβώς έσκαψα. Τι φάση. Εγώ από εδώ ανέβηκα. Ναι ρε. Σκέψου λίγο να βγαίναμε με σπίτι. Ούτε κα... Κοίτα λίγο στο παράθυρο. Μπροστά από το σπίτι. Με πήραν στο κυνήγι κάτι mobs. Σου ανοίγω την πόρτα τη δικιά μου ρε. Ανοίγω εγώ ρε. Έλα έχω μεταξικό. Ούτε καν. Ένα βέλος ήταν καρφωμένο στην πόρτα. Τι άνοιγες έτσι τώρα. Ένα βέλος ήταν καρφωμένο στην πόρτα. Ανέβα από. Κάνουμε attack. Ανέβα από. Πάμε να κάνουμε attack. Βασικά κοιμήσου, απλά κοιμήσου. Να τα δούμε αύριο να καίγονται. Μπορώ να κάτσω Enderpearl. Κοιμήσου. Μη τόλμη. Άμα το κάνεις αυτό. Είπαμε. Ωραία, κοιμάται. Τα σκυλιά. Μη πω τι κάνω. Για να δούμε τα ζόμπι να καίγονται. Μπορώ να κάψω λάβα. Έχω μια ερώτηση από χώρη. Όχι. Έλα ρε σκελετόν. Ναι, μπορώ να τη βάλω. Μπορώ να τη βάλω. Λίγε τι... Μπορώ να κάψω λάβα, μπορώ να κάψω λάβα. Τι κάνεις. Έλα μια κάτω και δες. Ρε, η λάβα σου φτιάχνει 100 blocks. Γιατί και στο water bucket. Να ρε. Τι έκαψες τη λάβα από το water bucket. Ναι, ναι. Πάμε μια nether. Ναι. Αλλά μπορείς να βασικά να φτιάξω φούρνο ή θα πάρεις. Εγώ πρώτα πηγαίνω στο τέτοιο. Στο village. Τι να κάνει. Να ρίξω μια Enderpearl. Έχεις κι άλλο. Έφτιαξες. Ναι ρε. Όχι ρε, πήγαινε πάνω από την τρύπα και ρίξ' το. Πήγαινε πάνω από την τρύπα και ρίξ' το. Ούτε καλά. Ναι ρε, να δούμε άμα είναι εκεί κάτω. Γιατί Στο village δεν αξίζει. όσα χρόνια περίμενα. Τα ίσα τους Εγώ σκυλούς. νομίζω ότι είναι κάτω από το Δεν, ρίξ' το μία πάνω από την τρύπα να δούμε και άμα πάει προς το village πάμε στο nether να πάρουμε κι άλλα. Βέβαια δοκιμάσω κάτι άμα σπάει στο survival. Πόρε φίλε, μια φορά να βγεις. Άμα σπάσει τώρα πάνω από το village, σημαίνει ότι δεν υπάρχει κάτι κάτω από το σπίτι μου. Ναι, γι' αυτό να δούμε άμα υπάρχει, απλά ρίξε πάνω από την τρύπα το τέτοιο. Και θα δούμε άμα πηγαίνει προς το village.
Ωραία φίλε, 18 gold και 21 iron. Τόσο iron χρειαζόμαστε. Δεν έχω άλλο μπαμπού. Πώς μου τέλειωσε το μπαμπού ρε. Πάντα είχα μπαμπού. Οκ. Έτσι το θες. Έλα πάνω από τη τρύπα και ρίξε το Χαρνούρι, δεν κάνεις κάτι έτσι. Λοιπόν παιδιά, κάντε κανένα subscribe έτσι. Ευχαριστούμε για τους 60. Τώρα άμα σπάσει και εδώ, θα δούμε. Αλλά άμα πάει προς το σπίτι μας... Έλα πάνω από την τρύπα ρε. Δεν... Σπύρο, δεν σπάει. Ναι, έλα πάνω από την τρύπα να σε παρακαλώ. Μια φορά να μ' ακούεις ρε γάμο. Χρειάζομαι φαγητό. Έλα πάρε. Ρε... Δεν σπάει. Δηλαδή... Wait, no wait. Ναι, έλα εδώ πέρα να το δοκιμάσεις, σε παρακαλώ. Έλα βοηθώ. Ρε, Έλα εγώ απ' την πίτα ρε. έλα πίσω και δοκίμασε την τρύπα. Έκανα με ένα χάρτη. Ευχαριστώ. Μπορώ να σου πουλήσω τα items. Σπίτι προς τα βουνά. Δεν μπορώ να σκοτώσω αυτά τα γούρια που παίρνουν μπροστά με. Όχι, τι είναι αυτό. Έλα πίσω. Να σου δώσω εγώ καμιά Δεν δεκαριά. μπορώ να τρέξω μια καρδιά και 3 κουτουφλάκια. Οκ, θα προσπαθήσω να έρθω. Άμα εγώ πεθάνω, πάει το Enderpearl. Ούτε καν θα πάμε να το πάρουμε. Επίσης έχουμε ένα nether δικό μας. Περίμενε έρχομαι. Και το καράβι. Ρε φίλε, γιατί είναι τόσο χώρο αυτή η μουσική. Πήρο, πέρα μου φαγητό πρώτο. Πάρα πολύ κοινό. Πάρει το όλο. Ωραία, εσύ φέρε το Enderpearl. Να το ρίξουμε και μία εδώ. Φέρε το Enderpearl. Όχι, φέρε το Enderpearl, σε παρακαλώ. Θέλω μια δοκιμή. Έλα! Να, δεν έφτασε. Έλα, έφερε το μία. Βυθίστηκε. Όχι, να το έχω εγώ. Πάμε μία να το δοκιμάσουμε πάνω από την τρύπα. Βασικά, μην πάμε τώρα στο end city. Άστο, βάλ' το στο chest και φύλλα του. Πάμε να φτιάξουμε armor και αυτά. Ρε, έχω βάρκα και σπα. Drift. Τελικά προπέζει όντως να είμαι καλός σημαίνει. Τι κάνω ρε. Δοκίμασε, Χαρνούρ. Το δίνεις μία. Παιδιά, περιμένετε λίγο. Για κάποιο λόγο το κλείσε. Τι έπαθε. Ναι. Περιμένετε λίγο παιδιά. Τώρα. Έλα.
μας σου έχω πει να μην μου παίρνεις. Μου έκασε το μικρόφωνο. Τι έπαθες? Πόρε, πόσο πάπου θέλουν ακόμα. Έχεις καθόλου μπάμπου, βασικά στο χέρι. Α, πάλι καλά που ξανασυνδέθηκε χωρίς να κλείσει το βίντεο, ρε. Να ακούς. Ναι ρε. Άμα με ξαναβάλεις. Άμα σε. Εγώ. Να ακούς. Ναι ρε. Ναι. Παιδιά, κάντε κανένα subscribe σας παρακαλώ. Ζητάμε πολλά. Αλλά μην κάνω κι εγώ έτσι. Όποιος θέλει. Τώρα να το ρίξω. Πηγαίνει προς τα εδώ. Περίμενε, κάτσε. Όχι, μην πάμε στο end city, περίμενε. Έλα εδώ. Στο end city, Χαρνούρ, έλα εδώ, θα χάσει. Έσπασε. Σπύρο, έσπασε. Ωραία, τράβα στον έδρο και πάρε άλλο. Πάμε τώρα στον έδρο. Περίμενε. Έχω 21 iron, 2 diamonds και 19, όχι 19, Πάρε τα 23 gold. πάρε τα διαμάτια. Τα πέταξε. Ναι, τα πήρα. Παιδιά, τώρα τα gold. Τα gold έχουν φτιαχτεί. Τα gold είναι άχρηστα. Να δώσουμε gold σε πίτι. Ή να φτιάξω armor. Ναι ρε, έχω 13 εγώ. Θα τα δώσεις εσύ Εσύ πιάσε δικό σου πίγκλιν και εγώ δικό μου. να φτιάξω diamond κεφάλι. Το τέτοιο, το κράνος. Το χέλμι. Πόσο θα χαλάσω? Θα μείνω με ένα. Κάτσε, περίμενε. Όταν πάμε στο Nether τώρα θα πάρουμε πολύ λάβα. Γιατί μπορούμε να κάψουμε λάβα. Εγώ δεν μπορώ να το... Πάμε για ύπνο, πάμε για ύπνο. Δεν γίνεται να κοιμηθούμε. Ναι, τώρα κάτσε. Κάλυψέ με Τι να διάμετρο. πάρω τώρα. Λοιπόν, να μαζέψουμε όσα μπορούμε εντερπέρ. Όταν βρίσκουμε... Όταν βρίσκουμε... Είχαμε βρει happy gas, αλλά είχα πεθάνει. Είχα βρει happy gas. Το χάσαμε. Ναι ρε, δεν είχα πέσει και στη λάβα. Ναι ρε, το χάσαμε. Ωραία φίλε. Και απλά σε βλέπω να σκυνηγά ένα πίγλιν και να πηδάς από ένα... Σε βλέπω να σκυνηγά ένα... Ρε, απλά σε βλέπω να τρέχεις και να σκυνηγά ένα πίγλιν και μετά πήδηξες, ξέρω εγώ, από έναν γκριμό. Μη λες μπε. Κάτσε, φούρνο να πάρω. Έλα κάνουμε τι ρε, πού να βρούμε το φαγητό. Ναι, όντως πάρε. Για τα... Όσο έφτιαξε, σκοτώνω εγώ ψάρια ρε. Ναι. Μπαίνω μες στη θάλασσα και βιάζω το ψάρι. Τζόμπι. Σπίρο ξέρεις γιατί δεν φάγαμε πάνω χτες. Που έλεγαμε τέτοια. Προχτές. Γιατί?
Γιατί είχαμε βάλει ότι δεν είναι για παιδιά. Ναι ρε μπρο, σιγά με βάλω εγώ στο YouTube Kids να βλέπουν Minecraft, παθαίνω εγώ Rage Pit και να αρχίσουν να βρίζω μάνι. Να το ψάρι. Δεν μπορώ το Rage Pit ρε. Ωραία ψάρι. Το Rage Pit δεν το μπορώ. Πού είσαι ρε? Εγώ είμαι στο Portal. Πού έχεις πάει εκεί? Που τρώμε ψάρια. Μπες μέσα, έλα μπες μέσα. Drift. Περίμενε. Να το. Ρε να στο κόλλαψα εκεί πίσω. Έχω τρία ψάρια. Μην βάζεις τριφτό. Drift. Κάτε. Sorry. Είμαι έτοιμος που θα πάω σκυλί. Φοράς κάτι... Γιατί μιλάω έτσι. Φοράς κάτι... φοράς δείξω. Εγώ και Diamond ρε άμα πλησιάς. Τουλάχιστον δεν θα τρώω καλά headshot. Παιδιά, άμα ξέρεις τα παλιά Piglins, τα παλιά, Σπύρο, ξέρεις τα παλιά, πώς ήταν. Ποια παλιά ρε? Παλιά. Τα παλιά Piglins όλα έγιναν, άμα τα δείτε. Α, και τα ζόμπι. Βρήκα ένα Piglin. Αυτό το πεντάκι. Όχι αυτά τα ροζ. Όχι τα ροζ, όχι τα ροζ. Α, να το. Αυτή ρε. Έλα κοντά μου στην αγκαλιά. Πέτα πλάκα. Α, ναι, αυτός ξέρεις από πότε είναι εκεί. Από χθες. Όλη την ώρα που παίζαμε εκεί πέρα ήταν αυτός. Άρε! Γιατί με παράς? Πάρε gold, φίλε. Βγάλ' το diamond. Ω, φίλε, φαγάνα. Ακόμα! Σε σένα ρίχνει. Γιατί μου ρίχνεις? Βοήθεια. Bye bye. Νερό, πεσαίνω. Φίλε, τι Μακριά, καλό σκυλάκι, μακριά, φίλε. Μαλάκα, να βαρέσει το λίγο. Φίλε, δες ένα headset. Τι κοίταμε μία. Το βλέπεις? Που την έφα... Ναι. Προδείτε εδώ την Σπύρο. Είμαι χρυσούζης ρε. Είμαι χρυσούζης. Λέω, τουλάχιστον δεν θα τρώω καλά headshot. Και μου το κάρφωσα και στον gold level ρε. Μαλά. Σπύρο. Δεν θα πάρω αυτό το έχεις flint and steel. Ναι. Α, το έχω σπίτι. Σπάσε και εσύ λίγο οξύδια. Τι να το κάνω? Θα φτιάξουμε ένα nether portal δίπλα στο σπίτι μας. Όχι. Δεν έρχομαι εγώ κάθε φορά εδώ και όταν ψοφάω πρέπει να τρέξω για 1000 χιλιόμετρα. Σιγά τα χίλια. Μέχρι και με diamond πίκαξε ρε φίλε. Έλα ρε, σπάσε. Τι να σπάω ρε φίλε, έχουμε κολλήσει εδώ. Πάσε από πάνω. Ρε πώς φτιάχνεις ice bucket. Κάπου είχα βρει κι άλλο όχι, τι. Δεν είχα βρει. Στο creativity. Να σπάσουμε αυτό. Ποιο? Το portal. Όχι τώρα, γιατί άμα γίνει βλακιά. Έχω 6. Πόσα τέτοια οξύδια είναι? 3 με αυτό που σπάω. Περίμενε, δεν μπορώ να δω. Χτύπα το και σέρδες. Pillagers. Στον αρχηγό του. Πάρε κι εσύ μια. Εγώ θα τους βαράω με βέλη. Περίμενε, θα τους βαράω με βέλη. Εγώ θα πάρω τον αρχηγό. Έλα ρε, για βάρα ρε. Ναι, εσύ θα τον πάρεις. Εγώ τους ρίχνω βέλη. Τον Μπέρτ είχαμε βέλη. Ρε, νόμιζα.
Νόμιζα ότι εσύ είπες. Κάτω. Πάμε λίγο. Έφαγες και εσύ ένα headshot. Περίμενε να δω μία. Ωμα! Στους δύο τους όμως. Ωραία, headshot. Άμα δεις πως είσαι πίσω. Εγώ την έφαγα μία. Έχεις 3 obsidian. Έχεις 3 obsidian. Ναι, έχω. Ωραία, πάμε. Τι έτοιμοι είμαστε. Γιατί? Για να... φτιάξουμε δίπλα. Ωραία, έλα. Μπες. Πάμε με τη βάρκα, όχι από το έδαφος. Μπες. Περίμενε. Drift. Μπες ρε. Στο κόλλαψε. Πού πήγε το κρέας? Μπες. Ωραία μπήκε. Μέσα είναι μέσα. Κοίτα μπρο πως είμαι. Steam. I am Steam. Drift. Είσαι να το φτιάξουμε πάνω στο πύργο. Ποιο? Ναι είσαι. Φέρ τη βάρκα. Εσύ δεν είναι. Την πήρες. Περίμενε να μου. Ρε είσαι και εδώ ψήτια. Είχε και εδώ πέρα ψήτια. Κάτσε πάω να πάρω το flint and steel. Λοιπόν παιδιά, έχουμε χτίσει πράγμα και θαύμα εδώ πέρα. Πες να έχει 2 πίνακες. Δεν πειράζει. Εγώ παρετώ. Έχει και TNT μες στα towers. Νομίζω έχει και TNT. Ναι. Πού είναι ο φούρνος? Του έλεγα τώρα, πού είναι ο φούρνος? Ρε, μέχρι τώρα φτιάχνει η λάβα. Με τη λάβα φτιάχνεται μέχρι τώρα το αέριο. Εγώ το έχω φτιάξει. Έλα, πάμε. Να φτιάξω το κουφάκι. Προ γιατί, μα αυτά εδώ τα skills μ' αρέσουν bro, που γυρνά. Μπαίνεις και απλά γυρνάς μία και την κλείνεις χωρίς να φανεί Ρε, άμα τώρα θα ήμασταν στο Roblox, αυτός θα πατάγαμε ένα κουμπί και θα παίρναμε το σκουπίδι. Άντε πριν πεις όλα, δεν το έχεις πλέον. Μπρο, τι κοκ κάναμε. Δεν φοβάσαι μη πέσεις bro. Αυτό είναι... Αλλά χαλάσαμε μπρο, πες να κόψαμε τη μισή σου. Αυτά, τώρα τα έχει βάλει ο Στυλς. Εγώ αυτός τους έχω βάλει τα σκαλιά. Ο Χαράν είχε βάλει τους κορμούς αυτούς εδώ, τα σκαλιά και την πλατφόρμα. Εγώ έβαλα όλα τα άλλα. Αυτός έβαλε και το γυαλί και τη σκεπή και... Εγώ έβαλα τα torch και όλα. Αυτό είχα φτιάξει εγώ απλώς με ένα... Για να ανέβεις έπρεπε να βάζεις drift. Ρε, γιατί με χτυπούσαν τα piglins? Όχι, δεν τους έκανα κάτι. Είδανε το diamond. Πρέπει να το σπάσουμε λίγο το ταβάνι. Δεν βαριέσαι, σπάσου. Πόσα blocks θέλει? Εκεί εντάξει είναι. Εκεί εντάξει. Περίμενε. Εσύ τώρα βάλε τα δικά. Εδώ θα μπει αυτό, βάλε εσύ εδώ και εδώ. Εκεί παίρνω. Βάλε εδώ. Περίμενε. Περίμενε. Μη βάλεις εδώ, μη βάλεις. Σπάω κι εγώ. Περίμενε. Βάλε εδώ ένα μπλοκ, βάλε... Ρε, πολύ κλειστό ρε. Καλά ήταν. Είναι πολύ κλειστό ρε. Είναι πολύ μικρό. Εσύ πάνω βάλεις εδώ. Ρε, δεν έχεις λίγο το μικρό. Σπάσε λίγο κι εσύ.
το ίδιο. Όχι, και το ίδιο να σπάσουμε γίνεται πιο γρήγορο. Κάτσε, να έτσι. Έτσι. Τα ανοίγω, τα ανοίγω. Ναι. Ωραία, κάνε άκρη, μη σε πάρει μέσα. Έλα. Μπρε. Ρε, είναι πολύ κοντό. Sorry. Είναι πολύ κοντό. Είναι πολύ κοντό. Ρε. Ο Σπύρος απλώς βάζει φωτιά και ακούει ένα... Ρε τι λέει. Ή σαν να το φτιάχνουμε μέσα στον αέρα. Όχι. Ούτε καν. Αυτό. Ούτε. Where παπαμ. Σήμα where παπαμ. Wait, είναι ένα-δύο μπλοκ. Γιατί σπάσα αυτό. Άκρη. Έχεις άλλα δύο. Το πήρα. Δεν έχω τίποτα. Έλα. Σήμερα κατάλαβα ότι το Minecraft είναι σπαστικό. Ρε. Περίμενε, μην το βάλεις. Εδώ πάνω, πάλι. Βάλε ένα εδώ και ένα εκεί. Άμα θες φέρτες. Δεν έχω άλλο. Τώρα βάλε εδώ είναι. Πού λέω. Έχει ένα κάτω. Έχει ένα εκεί κάτω. Πάμε πλάκα. Όχι! Όχι! Χρειαζόμαστε άλλο ένα. Για ένα nether portal χρειαζόμαστε 10. Θα πάω εγώ αύριο να πάρω ένα. Τι να έρθω να κοιμηθώ. Ρε. Μου. Μου. Ετοιμήσου. Έχεις πάει να πάρεις το obsidian. Βλέπω ένα enderman έξω από το σπίτι μου. Ναι. Δεν μπορώ να κοιμηθώ γιατί υπάρχουν τέρατα. Πώς μπορούσα να κοιμηθώ. Το enderman ρίχνει damage. Είμαι μισή καρδιά. Έλα. Μια θα σου έλεγα τώρα. Δεν έχει επιφανιστό. Δεν είχε... Δεν θέλω να πω τώρα κάτι για το YouTube. Ρε, μια σφαίρι να μας βλέπει τα βίντεο έτσι. Για να βάζει δίπλα. I have fake friends. Σπύρο. Τι έπατε. Ποιο.
Φτιάχνουμε το πόρταλ και καληνύχτα. Εσύ πήγαινε εκεί πάνω και εγώ παίρνω το πηγή. Ούτε να πω. Πάρε, του να ανεβαίνουμε. Ender Pearl Farm. Ξέρεις ότι μπορείς να μαζέψεις μόνο 16 Ender Pearls και μετά σου ανοίγει ένα άλλο. Το inventory. Πάω να φτιάξω το πόρταλ. Εγώ παίρνω τώρα, εσύ πήγαινε εκεί πάνω. Εγώ πήρα το obsidian ρε, πήρα ένα ήταν έξω από το σπίτι. Έχεις τώρα obsidian. Έχω ένα. Οκ. Τώρα πήγαινε εκεί πάνω. Γιατί κάθε φορά το βίντεο γίνεται μία στο. Για να μην έχουμε 35 part. Παραλίγο να πετάξω το obsidian. Κάτσε. Τι κάνω. Όταν προχωρήσουμε τον Dragon, θα πάμε σε ένα νησί και θα έχουμε ένα αρμί και θα το ταΐσουμε για να το σκοτώνουμε και να το τρώμε. Και θα έχουμε ένα μικρό σπιτά. Το άνοιξα. Μην πεις μόνος σου το σπάτι. Δεν μπαίνω καν. Bye bye. Νομίζω πρέπει να κλείσω. Νομίζω πρέπει να κλείσουμε. Νομίζεις. Όχι. Για παιδιά τα όδεξε. Είσαι να πηδήξω μια στη γέφυρα. Περίμενε. Έρθες να σε μας σκονάρεις στον ίδιο μέρος με την προηγούμενη φορά. Έλα, πρέπει να κάτσω 67 ώρες για να ανέβω. Το έχω φτιάξει το πόρταλ. Έλα κάτω, έλα κάτω. Έχεις πει. Όχι ρε. Έλα κάτω, έλα στο σπίτι. Έλα στο σπίτι. Έχω βρει. Βοήθησε. Τα θέλεις όμως. Δεν μου λένε κάτι. Ωραία, το άλλο πόρταλ το βλέπω ακριβώς από κάτω μου. Όντως. Ναι. Wait, περίμενε. Έρχομαι. Δηλαδή άμα θέλει να πάμε γρήγορα προς εκεί, παίρνουμε από εδώ και πάμε από εκεί και βγαίνουμε εκεί. Εγώ λέω να φτιάξουμε 30 πόρταλ να μην χαθούμε ποτέ. Κράσανε.